Προχωράμε. Η ξυλοναυπηγική τέχνη δεν είναι μόνο ότι μας συνδέει με το παρελθόν. Σίγουρα η τέχνη αυτή είναι πολύ βαθιά ριζωμένη στον χώρο και στον χρόνο. Εν τούτης, το πιο σημαντικό είναι ότι η τέχνη αυτή είναι ένα ανοιχτό παράθυρο στο μέλλον. Τα σκαριά, όπως τα φτιάχνει η ελληνική μαστοριά, οι μαΐστορες ξυλοναυπηγοί, είναι μια πολύ χαρακτηριστική έκφραση της ελληνικής φιλοκαλίας, της αγάπης του ωραίου, του κάλους. Ξέρουμε πολύ καλά ότι η τέχνη μπορεί να αξιοποιηθεί με πολύ σύγχρονο τρόπο σε ένα περιβάλλον που είναι σημερινό, εργασιακά είναι μοντέρνο. Τα σκαριά που μπορούν να δημιουργήσουν οι μαστόροι, οι Έλληνες μαστόροι ξυλοναυπηγοί είναι εξαιρετικά και έχουν πάρα πολλές εφαρμογές. Ξυλία είναι το πιο δύσκολο κομμάτι για την κατασκευή ενός σκάφους, ειδικά τέτοιου σκάφους με πολλές καμπύλες, μεγάλες κοιλιές, μεγάλη σέλα στην περίμη. Το έχει δημιουργήσει μια πάρα πολύ ισχυρή κατασκευή. Έτσι κι αλλιώς ήταν φορτηγό, ναι, κυρίως δούλεψε φορτηγό όπως το ξέρουμε. Μια πάρα πολύ ισχυρή κατασκευή. Έτσι νομίζω τα φορτηγά της εποχής. Την εντύπωση έχω. Ναι, είναι ένας βαρκαλάς που είναι τυπικός για την περίοδο του Μεσοπολέμου. Ναι. Ήταν ακόμα και με πανιά. Το Μουσείο Ναυπηγικών και Ναυτικών Τεχνών στη Σάμο ξεκίνησε σαν ιδέα, νομίζω, γύρω στο 1998, αν θυμάμαι καλά. Και τώρα πλέον είμαστε πολύ κοντά στο να ανοίξει τις πόρτες του στο κοινό και να δεχτεί τους επισκέπτες. Ένα μουσείο που προσπαθεί να διασώσει και να προβάλλει και να μελετήσει ουσιαστικά 3 τομείς που έχουν σχέση με την ξυλοναυπηγική. Ο ένας είναι ο τομέας της γνώσης, είναι αυτό που αλλιώς θα λέγαμε το άειλο στοιχείο στην ξυλοναυπηγική. Είναι ένα πολύ σημαντικό κεφάλαιο της ξυλοναυπηγικής γιατί δεν έχει ουσιαστικά καταγραφεί όσο θα έπρεπε μέχρι τώρα και είναι όλη η τεχνογνωσία που διέπει την ξυλοναυπηγική και που προέρχεται από παλιότερες εποχές. Είναι μια παράδοση ριζωμένη στο Αιγαίο και στους κατοίκους του Αιγαίου και τώρα πλέον μετά από αρκετή έρευνα, κυρίως στη Βυζαντινή περίοδο, μπορούμε να πούμε ότι είναι μια παράδοση που προέρχεται ακόμα και από τη Βυζαντινή εποχή. Στο Υπουργείο Πολιτισμού και ειδικά στη Διεύθυνση Νεότερης Πολιτιστικής Κληρονομιάς, συχνά βρεθήκαμε αντιμέτωποι με το ερώτημα γιατί η παραδοσιακή ξυλοναυπηγική είναι άειλη πολιτιστική κληρονομιά. Είναι καταρχάς άειλη πολιτιστική κληρονομιά γιατί ενσωματώνει την γνώση για την κατασκευή των παραδοσιακών σκαριών. Μια γνώση που είναι πολύ βαθιά ριζωμένη και στον χώρο και στον χρόνο. Είναι ταυτισμένη η Ελλάδα με την γνώση αυτή. Δεύτερον, νομίζω ότι πέρα από τη γνώση είναι η μνήμη των Ελλήνων ταυτισμένη με την τέχνη. Είναι η συλλογική μνήμη των ανθρώπων που δουλεύαν στα κανάλια, οι άνθρωποι που χρησιμοποιούσαν τα σκάφη για τις μεταφορές τους, για τη σύνδεση με τον εξωτερικό κόσμο. Ήταν πολύ σημαντική η πτυχή της ζωής τους τα παραδοσιακά σκαριά. Το τρίτο σημείο νομίζω που καθιστά την τέχνη της ξυλοναυπηγικής πολύ σημαντική για όλους μας είναι ότι είναι ταυτισμένη με το συναίσθημα. Οι άνθρωποι ήταν ταυτισμένοι με αυτά τα πλοία, συναισθηματικά ταυτισμένοι γιατί χωρίς αυτά δεν μπορούσαν να ζήσουν, δεν μπορούσαν να επικοινωνήσουν με τον εξωτερικό κόσμο. Ήταν κομμάτι της ζωής τους.
Μία δεύτερη ενότητα που παρουσιάζεται στο μουσείο είναι τα υλικά που χρησιμοποιούνται για την τέχνη αυτή. Είτε είναι το ξύλο σαν πρωτογενές υλικό και οι ιδιότητές του, είτε είναι τα εργαλεία, τα χνάρια που χρησιμοποιούνται για την κατασκευή των καϊκιών, είτε και οι χώροι όπως είναι η σάλα, το ναυπηγικό δάπεδο που γίνεται ο σχεδιασμός των καϊκιών. Και αφού φτάσουμε σε αυτό το σημείο, το εξής απλό είναι αυτό. Παίρνουμε το ξύλο μας, το βάζουμε από πάνω και είτε ερχόμαστε και τα πατάμε, είτε ερχόμαστε και τα χτυπάμε. Μια τρίτη ενότητα στο μουσείο είναι τα δημιουργήματα της τέχνης. Είναι τα ίδια τα καΐκια, οι βάρκες. Έχουμε προσπαθήσει να διασώσουμε όσο μπορούμε περισσότερα και από διαφορετικούς τύπους καϊκιών και βαρκών. Υπάρχει μια πλούσια ποικιλία τυπολογίας. Υπάρχει λοιπόν ένα υλικό συνολικά, το οποίο προσπαθούμε να καλύψει πάρα πολλές ενότητες της τέχνης και να παρουσιαστεί αντιπροσωπευτικά όλο το εύρος της ξυλοναυπηγικής παράδοσης του Αιγαίου. Άρα είναι αυτά οι σφήνες που είναι και αυτό το σημείο. Έτσι. Okay. Και είχε και το πίσω σέλμα είχε. Ναι. Ωραία, αυτά το δούμε μετά έτσι κι αλλιώς στην τοποθέτηση. Ανοίξαμε ένα λούκι. Βάλαμε τη ράβδο. Εμποτίσαμε με εποξιδικές ρετίνες και εμποτισμό έτσι κι αλλιώς και πριν στα ξύλα για να μπορέσουν να αποκτήσουν πάλι μια μηχανική εντοχή με ρετίνες, όχι εποξιδικές. Ήταν μια πρόκληση να το διαχειριστείς ως έχει και να το διαχειριστείς ως στατικό πράγμα, ως έκθεμα ενός μουσείου. Τα εκθέματα σε ένα μουσείο είναι στατικά, εκεί δεν τα κουμπάμε, είναι ευαίσθητα. Η διάσωση της ξυλοναυπηγικής τέχνης είναι μια σημαντική πολιτιστική κληρονομιά. Το Πανεπιστήμιο Αιγαίου θέλει να συνεργαστεί με το Δήμο Ανατολικής Σάμου για τη λειτουργία του Μουσείου Ναυπηγικών και Ναυτικών Τεχνών Αιγαίου και ο στόχος είναι να μπορέσουμε να αναδείξουμε αυτή την πολιτιστική κληρονομιά και να ενισχύσουμε και τη διάσωση δράσεων στη σύγχρονη εποχή. Δηλαδή να μπορέσουν να παραχθούν καινούρια σκάφη με την παλιά αυτή τεχνογνωσία. Όπως και η σχολή να ξεκινήσει, η σχολή ξυλοναυπηγικής και να δεχτεί τους πρώτους μαθητές, οι οποίοι θα είναι, ελπίζουμε, η πρώτη φουρνιά που θα αναστρέψει την πορεία την πτωτική της ξυλοναυπηγικής. Είναι μια σχολή που έχει σχεδιαστεί να λειτουργεί για 2 χρόνια σαν εκπαίδευση και στη συνέχεια για 1 χρόνο σαν μαθητεία. Η μαθητεία θα μπορεί να γίνεται σε οποιοδήποτε μέρος στην Ελλάδα, σε κάποιο ναυπηγείο, σε κάποιο καρνάγιο, το οποίο θα συμπράξει με τη σχολή για 1 χρόνο, με την σχετική επιδότηση. Έχουμε σοβαρό πρόβλημα σαν επιχείρηση, να βρούμε μαστόρους που να γνωρίζουν τη δουλειά. Αυτή τη στιγμή στη δικιά μας επιχείρηση ασχολούνται τουλάχιστον 6 με 8 άτομα μόνο με την κατασκευή σκαφών, μαστόροι και βοηθοί, και όσο και να βγουν από τις σχολές, σίγουρα μπορούν να απορροφηθούν. Εγώ προσωπικά σαν Phantom Marine και 10 άτομα αυτή τη στιγμή να είχα προσωπικό, έχω δουλειά να τους δώσω. Υπάρχει ενδιαφέρον για κατασκευή ξύλινων σκαφών, απλά δεν υπάρχουν τα τεχνικά χέρια που μπορούν να αναλάβεις παραγγελίες και να πληρωθούν σε σύντομο χρονικό διάστημα.
Η σχολή έχει ξεκινήσει με πρωτοβουλία του Υπουργείου Πολιτισμού, το οποίο την αγκάλιασε και την υποστηρίζει φυσικά σαν δραστηριότητα. Υλοποιείται αυτή τη στιγμή η προετοιμασία της σχολής από το Πανεπιστήμιο Αιγαίου και φιλοξενείται από το χώρο του Μουσείου Ναυπηγικών και Ναυτικών Τεχνών του Αιγαίου, στον οποίο έχουν φτιαχτεί για το σκοπό αυτό συγκεκριμένες αίθουσες, συγκεκριμένοι χώροι, όπου θα πραγματοποιούνται και τα θεωρητικά και τα πρακτικά μαθήματα της σχολής. Έχουμε ξεκινήσει σχεδόν από το 2016 μια μεγάλη προσπάθεια στη Διεύθυνση Νεότερης Πολιτιστικής Κληρονομιάς να δημιουργηθεί μια σχολή εκπαίδευσης, τεχνικής εκπαίδευσης στην ξυλοναυπηγική τέχνη, στην παραδοσιακή ξυλοναυπηγική τέχνη. Διαπιστώσαμε ότι δύο πράγματα. Όχι μόνο ότι δεν υπάρχει σχολή, αλλά ότι δεν υπάρχει και τρόπος να μεταδοθεί αυτή η γνώση. Ότι δεν έχει καταγραφεί αυτή η γνώση σε εκπαιδευτικά εγχειρίδια. Γιατί ο τρόπος με τον οποίο οι άνθρωποι παλιά μάθαιναν αυτή την πολύ σπουδαία τέχνη, ίσως την υψηλότερη έκφραση του τεχνικού πολιτισμού της νεότερης Ελλάδας, ήταν μακρά περίοδος μαθητείας σε καρνάγια. Ένα παιδί που δεν είχε τελειώσει το σχολείο, γιατί δεν ήταν και απαραίτητο, δεν ήταν και υποχρεωτικό κάποτε και το σχολείο, πήγαινε και περνούσε 5, 6 και περισσότερα χρόνια για να φτάσει σε ένα επίπεδο ωριμότητας και να θεωρείται μάστορας. Το Πανεπιστήμιο Αιγαίου έχει υλοποιήσει ένα πρόγραμμα για την ξυλοναυπηγική τέχνη, το οποίο ονομάζεται Ερευνητικό Έργο για τη Δημιουργία Εγχειριδίων και Προγράμματος Σπουδών για την Ξυλοναυπηγική Τέχνη, και προετοιμάζεται ένα νέο πρόγραμμα σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού με τον προσωρινό τίτλο «Πιλωτικό Πρόγραμμα Λειτουργίας Σχολής Εκπαίδευσης, Κατάρτισης και Μαθητείας στην Ξυλοναυπηγική Τέχνη». Αυτό το πρόγραμμα θα θέλαμε να υλοποιηθεί στο Μουσείο της Σάμου ως πρόγραμμα του ΚΕΔΙΒΙΜ, του Κέντρου Διαβίου Μάθησης του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Όπως βλέπετε, έχουμε ταιριάξει 4 καρμούς, οι οποίοι είναι έτοιμοι για κάρφωμα. Μία δομή μαθητείας ενταγμένη στο σύγχρονο εκπαιδευτικό πλαίσιο, μέσα από την οποία παιδιά που θα έχουν τελειώσει τουλάχιστον το γυμνάσιο, δηλαδή τον υποχρεωτικό κύκλο της εκπαίδευσης, αν θέλουν να αποκτήσουν όλες τις γνώσεις, ώστε να μπορούν να σχεδιάζουν και να φτιάχνουν ένα ξύλινο σκάφος. Δεν μπορεί λοιπόν σήμερα που υπάρχουν σχολές για τα πάντα, ακόμα και για να εκτρέψει σαλιγκάρια, να μην υπάρχει σχολή για να μάθει κάποιος να κάνει ξύλινα σκάφη ή τουλάχιστον να μπορεί να πάρει πληροφορία για αυτά τα πράγματα. Μην συζητήσουμε τώρα το πόσο σημαντικό ήταν και για τη χώρα μας, με τόσα νησιά, με τόση παράκτια, ας πούμε, πόσο σημαντική ήταν η ξυλοναυπηγική και τα ξύλινα σκάφη. Έχουν συμμετέχει στα πάντα, από οικονομία, από πολέμους, από τα πάντα. Μην τρέξουμε τώρα εκεί. Τώρα από εκεί και πέρα η σχολή, επαναλαμβάνω, πρέπει να γίνει για όλους τους λόγους που προείπα και γιατί η ξυλοναυπηγική δεν πρέπει να είναι τσιφλίκι καμιανού και να την πουλάει, ας πούμε, μαύρο χαβιάρι. Πρέπει να υπάρχει ελευθερία στη γνώση, συγκεντρωμένη γνώση, όποιος ενδιαφέρεται να μάθει, άσχετα αν είναι νέο παιδί, λίγο πιο μεγάλος. Δηλαδή, όλοι μπορούν να αλλάξουν δρόμο στη ζωή μας, σε οποιαδήποτε ηλικία, να έχει συγκεντρωμένη γνώση σε κάποιο χώρο ή σε κάποιους χώρους, αν είναι παραπάνω από μια σχολή. Το πολύ ιδιαίτερο στην περίπτωση της δημιουργίας της σχολής ήταν ότι υπήρχε πολύ ευτυχή συγκυρία του να αποκαθίστανται και να επισκευάζονται τα 13 καΐκια και βάρκες που θα συμμετέχουν στην έκθεση του μουσείου, και η διαδικασία αυτή της αποκατάστασής τους είχαμε τη δυνατότητα να την καταγράψουμε, να την παρακολουθήσουμε, να τη μελετήσουμε, να μπορέσουμε να συζητήσουμε με τους μάστορες και να διευκρινίσουμε πολλές λεπτομέρειες και πολλά τεχνικά ζητήματα πάνω στην κατασκευή και την επισκευή, και σε αυτό το σημείο είναι που συναντιέται και όλη η συλλογή του αρχαιακού υλικού με την ζωντανή παράδοση που φτάνει μέχρι τις μέρες μας μέσα από τους μάστορες που ακόμα δουλεύουν πάνω σε αυτό το επάγγελμα, και έτσι να μπορέσουμε να στήσουμε πάνω σε αυτό το πάντρεμα το βασικό εκπαιδευτικό υλικό στο οποίο θα βασιστεί η σχολή και το οποίο θα παραλάβει η σχολή και θα το συνεχίσει και θα το εμπλουτίσει και θα το εξελίξει περαιτέρω.
Φέρε και άλλα σφιχτήρια να βάλουμε στο τέλος. Θα πρέπει αφενός να υπάρχει προσωπικό το οποίο μπορεί να μεταβιβάσει τη γνώση, τη συγκεκριμένη γνώση, τη συγκεκριμένη τεχνική στους εκπαιδευόμενους. Προφανώς με κάποια εγχειρίδια αντίστοιχα και βέβαια με μεγάλο μέρος πρακτικής. Προαπαιτούμενη είναι η θεωρητική κατάρτιση, προσαρμοσμένη σε αυτή την κατασκευή και εν συνεχεία και σιγά σιγά με τη θεωρία συγχρόνως με την πράξη να μπει ο εκπαιδευόμενος στο κομμάτι της κατασκευής. Εγώ δίνω μεγάλη σημασία στο σχεδιασμό, όχι μόνο του σκάφους και του κάθε κομματιού. Δηλαδή πώς από το χαρτί πάμε στο κομμάτι, πριν το κατασκευάσουμε. Ανοίξαμε το μόρφο και το δοκιμάζουμε.